Να το πω ή να μην το πω? Καλό φθινόπωρο, φίλοι μου! Έφτασε ο Σεπτέμβρης και το καλοκαιράκι έφτασε στο τέλος του. Καθόλου όμως δεν με στεναχωρεί, γιατί πάντα βλέπω το φθινόπωρο σαν μια νέα εποχή, μια νέα σεζόν που ξεκινά και πάντα έχω πολλά σχέδια και νομίζω ότι είναι και από τις ωραιότερες εποχές του χρόνου. Αλλάζουν τα χρώματα της φύσης, έτσι πέφτουν τα φύλλα, βροχούλα, όρεξη για χουπούλιασμα και πολύ διάβασμα. Τουλάχιστον έτσι είναι εδώ στην Αγγλία. Στην Ελλάδα ξέρω ότι ο καλός καιρός ακόμα καλά κρατεί. Οπότε όσοι σκέφτεστε ότι το καλοκαίρι τελειώνει, για σκεφτείτε το για μια ακόμα φορά. Όπως και να έχει, σήμερα αποφάσισα ότι είναι η κατάλληλη στιγμή να γυρίσουμε αυτό το βίντεο, το οποίο δεν είναι άλλο από τα βιβλία που διάβασα φέτος το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι εγώ το μετράω, για να σας δώσω να καταλάβετε, από τον Ιούλιο, όπου ξεκίνησαν οι καλοκαιρινές μου διακοπές, και το φτάνω μέχρι τέλος Αυγούστου. Οπότε στην ουσία 2 μήνες και φυσικά εννοείται ότι περιμένω και τα δικά σας βιβλία που διαβάσατε εσείς το καλοκαίρι που μόλις τελείωσε, να μου τα γράψετε στα σχόλια και να μου πείτε και τη γνώμη σας για αυτά. Επίσης, αν έχετε διαβάσει κάποιο από τα βιβλία που εγώ θα δείξω σήμερα, θα χαρώ πάρα πολύ να ακούσω και τη δική σας γνώμη. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το πρώτο βιβλίο. Διάλειμμα για τσάι. Έτοιμη, πανέτοιμη, έκανα το τσάι μου. Έχω ανακαλύψει ένα τσάι. Αν σας αρέσουν τα τσάια, θα σας το βάλω και κάπου εδώ στην οθόνη, γιατί πολύ πιθανό να μπορείτε να το βρείτε και στην Ελλάδα. Το οποίο είναι μαύρο τσάι, αλλά έχει άρωμα μπισκότου. Μυρίζει αυτά τα μπισκοτάκια που μας έφτιαχναν οι γιαγιάδες μας όταν ήμασταν παιδάκια, τα βουτύρου που τα κάνανε σε σχήμα κοτσιδούλας. Δεν ξέρω, σας κάνανε τέτοια γιαγιάδες σας? Εμένα μου κάνανε. Και θυμάμαι έτσι αυτή η μυρωδιά πολύ χαρακτηριστικά και πραγματικά αυτό το τσάι το μυρίζεις και μυρίζεις παιδικές αναμνήσεις. Με αυτά και με αυτά πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο βιβλίο για σήμερα. Θα το ξέρετε πάρα πολύ, είναι πολύ γνωστό, ήταν πολύ δημοφιλές στα social media. Θα έλεγα πριν 2 χρόνια. Το είχα βάλει και στη λίστα με τα βιβλία που θέλω να διαβάσω για το 2023, αν θυμάστε το βίντεο αυτό. Και δεν είναι άλλο από το Ολλανδέζικο σπίτι της Ann Patchett. Πιάνοντας το βιβλίο αυτό στα χέρια μου, τι είχα ακούσει? Αρχικά τον τίτλο, που από μόνος του δημιουργεί μια εικόνα στο μυαλό και στη φαντασία του αναγνώστη. Η ιστορία αφορά 2 αδέλφια, μια κοπέλα, τη Maeve, και ένα αγόρι, δεν θυμάμαι το όνομά του αυτή τη στιγμή, και βλέπουμε στην ουσία μέσα από την πορεία της ζωής τους, ξεκινώντας από τα παιδικά τους χρόνια μέχρι που πια είναι τύπου 50-60 χρονών, κάπου εκεί. Βλέπουμε λοιπόν την πορεία τους και τη σχέση τους με το Ολλανδέζικο σπίτι, το οποίο είναι το σπίτι των παιδικών τους χρόνων. Το σπίτι θα λέγαμε ότι είναι ένα σύμβολο μέσα στην ιστορία. Συμβολίζει τα παιδικά χρόνια, τις αναμνήσεις. Έχει μια τόσο έντονη συνεχή παρουσία μέσα στο βιβλίο, που θα λέγαμε ότι σχεδόν είναι ένας από τους χαρακτήρες του βιβλίου αυτού. Τώρα να σας πω ότι το βιβλίο αυτό δεν έχει ιδιαίτερη πλοκή. Δεν είναι δηλαδή το βιβλίο που γίνονται πολλά γεγονότα και ανατροπές και το ένα και το άλλο. Είναι λίγο flat από άποψη πλοκής. Νομίζω ότι ο σκοπός είναι να εμβαθύνουμε περισσότερο στους χαρακτήρες, να ανακαλύψουμε τους χαρακτήρες, να δούμε την εξέλιξή τους κτλ. Όσον αφορά τέτοιου είδους βιβλία, εμένα είναι η αδυναμία μου. Δεν με ενδιαφέρει το βιβλίο να έχει την τρομερή πλοκή και τις φοβερές εξελίξεις και ανατροπές, οπότε ήμουνα η κατάλληλη αναγνώστρια για το συγκεκριμένο βιβλίο. Παρόλα αυτά, το βιβλίο δεν έφτασε τις προσδοκίες μου. Θεωρώ ότι ήταν ένα βιβλίο που είχε όλες τις προδιαγραφές για να γίνει ένα εξαιρετικό βιβλίο. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι η συγγραφέας δεν το απογείωσε. Ενώ εστιάζει στην ανάπτυξη των χαρακτήρων στην πραγματικότητα και στο βάθος των χαρακτήρων, θεωρώ ότι το βάθος αυτό δεν υπήρξε ποτέ. Ένιωσα ότι οι χαρακτήρες ήταν αρκετά flat, αρκετά ίδιοι από την αρχή μέχρι το τέλος. Μου πήρε πάρα πολλούς μήνες να διαβάσω το συγκεκριμένο βιβλίο, γιατί πραγματικά αισθανόμουν ότι δεν κυλούσε με τίποτα. Αλλά λόγω της τρέλας μου ταυτόχρονα δεν μπορούσα και να το αφήσω. Ήθελα να το τελειώσω και το τέλειωσα στις αρχές του καλοκαιριού, μετά από αρκετούς μήνες διαβάσματος. Οι κριτικές στο Goodreads που τους είδα είναι αρκετά θετικές. Το βιβλίο έχει πάνω από 4 αστεράκια, αλλά παράλληλα έχει τύχει και έχω πέσει και σε κριτικές αρνητικές, οπότε είναι λίγο mixed. Θα ήθελα και τη δική σας άποψη πάνω σε αυτό. Πραγματικά στεναχωρήθηκα με το συγκεκριμένο βιβλίο, γιατί είχα πολλές προσδοκίες. Το βιβλίο αυτό εγώ το διάβασα στα αγγλικά. Μπορώ να πω ότι από άποψη γλώσσας είναι αρκετά advanced. Δηλαδή, αν δεν έχετε ξαναδιαβάσει λογοτεχνία στα αγγλικά, θα έλεγα μην ξεκινήσετε με αυτό. Αλλά αν αισθάνεστε ότι έχετε ευχέρεια με την αγγλική λογοτεχνία,
go for it, θα το καταφέρετε, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Το επόμενο βιβλίο που ήρθε στη ζωή μου το φετινό καλοκαίρι ήταν ένα βιβλίο δώρο από το υπερπέραν. Λοιπόν, πρόκειται για ένα βιβλίο το οποίο ήταν και λίγο αμφιλεγόμενη η κυκλοφορία του. Ίσως ήδη καταλαβαίνετε για ποιο βιβλίο μιλάω. Είναι το βιβλίο «Τα λέμε τον Αύγουστο» του Γκαμπριέλ Γκαρσία Μάρκες, ο οποίος, όπως γνωρίζετε, δεν είναι εν ζωή. Ένα κυκλοφόρητο βιβλίο του συγγραφέα, το οποίο βγήκε το 2000, νομίζω φέτος βγήκε το 2024, είναι πολύ πρόσφατη κυκλοφορία. Ναι, Απρίλιος του 2024. Η ιστορία μας αφορά μία γυναίκα η οποία κάθε Αύγουστο επιστρέφει στο νησί όπου είναι θαμμένη η μητέρα της για να της αφήσει λουλούδια, αλλά ταυτόχρονα βρίσκει την ευκαιρία μέσα σε αυτές τις μια-δυο νύχτες που μένει εκεί να κάνει μια ζωή εντελώς διαφορετική από την πραγματική της και στην ουσία να συνευρεθεί με άγνωστους άντρες. Όπως και ο έρωτας στα χρόνια της χολέρας, έτσι και αυτό το βιβλίο σε πρώτη άποψη μπορούν να σου φανούν πολύ επιφανειακά. Παρ' όλα αυτά, ο Γκαμπριέλ Γκαρσία Μάρκες έχει πάντα έναν τρόπο που γράφει που μπαίνει βαθιά μέσα στην ψυχή των ηρώων και σε κάνει να σκεφτείς αυτά που διαβάζεις και τι σημαίνουν και τι σημαίνουν για το χαρακτήρα και θέλει να πει, θίγει πολλά θέματα εν πάση περιπτώσει με αυτόν τον τρόπο. Έχουν πολύ βάθος και ουσία οι χαρακτήρες του, ακόμα και αν από πρώτη ματιά μπορεί να σου φανούν πολύ επιφανειακοί και επιπόλαιοι. Σίγουρα δεν μπορώ να συγκρίνω το βιβλίο αυτό με τα 100 χρόνια μοναξιάς ή με τον έρωτα στα χρόνια της χολέρας. Παρ' όλα αυτά, βλέπεις μέσα από τις λέξεις και μέσα από την ανάγνωση αυτού του βιβλίου τον μεγάλο αυτό συγγραφέα. Εγώ χάρηκα τρομερά με αυτή την κυκλοφορία. Από ό,τι φαίνεται, όχι όλος ο κόσμος. Σχετικά λοιπόν με το συγκεκριμένο βιβλίο, το οποίο ο ίδιος ο συγγραφέας είχε πει ενώ ήταν εν ζωή ότι δεν το θεωρεί άξιο να κυκλοφορήσει, έχει τεθεί εκεί ένα ερωτηματικό το κατά πόσο είναι ηθική η απόφαση του να το εκδώσουν το βιβλίο αυτό. Παρ' όλα αυτά, εγώ δεν θα πω ψέματα. Ο Γκαμπριέλ Γκαρσία Μάρκες είναι από τους αγαπημένους μου συγγραφείς, αν όχι ο αγαπημένος μου. Οπότε το βιβλίο αυτό, παιδιά, μου δημιούργησε μία ευτυχία στην καρδιά. Δεν ήταν αυτή μια ιστορία του την οποία την είχε γράψει έτσι πρόχειρα και είχε πει όχι, δεν θέλω να εκδοθεί. Ήταν ένα έργο το οποίο το είχε δουλέψει πολλές φορές. Ήταν ένας συγγραφέας πάρα πολύ τελειομανής που δούλευε και ξαναδούλευε τα χειρόγραφά του και τα κείμενά του. Και αυτή ήταν η 5η φορά που έγραφε το συγκεκριμένο κείμενο και στο 5ο draft του κειμένου του είχε γράψει ότι ok, αυτό είναι το final. Ήτανε το κείμενο αυτό ένα απόσπασμα από ένα μεγαλύτερο βιβλίο που ήθελε να εκδώσει, το οποίο θα είχε την ίδια πρωταγωνίστρια σε 5 διαφορετικά διηγήματα. Τα λέμε τον Αύγουστο ήταν ένα από αυτά. Το βιβλίο αυτό, αποσπάσματα του είχαν ήδη εκδοθεί ή διαβαστεί δημόσια, δεν θυμάμαι ακριβώς. Όλες οι πληροφορίες είναι μέσα στο βιβλίο, στα σημειώματα των εκδοτών. Οπότε δεν θεωρώ ότι ήταν και κάτι τόσο τραγικό αυτό που έγινε. Και κάτι ενδιαφέρον που γράφουν τα ίδια του τα παιδιά στον πρόλογο του βιβλίου είναι ότι προβαίνοντας σε μια προδοτική πράξη, αποφασίσαμε να προτάξουμε την ευχαρίστηση των αναγνωστών του έναντι κάθε άλλη σκέψης. Αν εκείνοι το καλοδεχτούν, ο Γκάμπο ίσως και να μας συγχωρήσει. Σε αυτό βασιζόμαστε. Εμένα η καρδιά μου λέει να τους συγχωρήσω. Τελευταίο θέλω να αναφέρω για το βιβλίο αυτό την εξαιρετική δουλειά που έχουν κάνει οι εκδόσεις Ψυχογιός για το βιβλίο αυτό, που το έχουν κάνει σκληρόδετο. Σπάνιο να βρεις σκληρόδετο βιβλίο στα ελληνικά, νομίζω. Δεν τα βλέπεις έτσι πολύ στα βιβλιοπωλεία. Η αλήθεια είναι ότι η έκδοση του Ψυχογιού μου άρεσε περισσότερο από την αγγλική έκδοση που την είδα και εδώ στο βιβλιοπωλείο. Είναι πολύ πιο όμορφο το βιβλιαράκι αυτό. Τώρα είμαστε καρδιά καλοκαιριού, Ιούλιο μήνα, είμαι διακοπές στην Εύβοια σε μία ξαπλώστρα στην παραλία και το βιβλίο που επέλεξα να διαβάσω, δεν το έχω εδώ μαζί μου, αλλά θα σας το βάλω κάπου εδώ στην οθόνη να το δείτε, είναι Ο Θησαυρός της Βαγείας από την αγαπημένη Ζορ Σαρή. Λοιπόν, σας περιέγραψα ήδη το σκηνικό. Παραλία, καλοκαίρι, θάλασσα, ηλιοβασίλεμα, ζέστη, καφέ στο χέρι και ταυτόχρονα να διαβάζω αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι μία βουτιά καλοκαιρινή
στα παιδικά μας χρόνια. Όσοι είστε γεννημένοι τη δεκαετία του 80, του 90, είμαι σίγουρη ότι θα έχετε διαβάσει Ζόρσαρη στα παιδικά σας και εφηβικά σας χρόνια. Ο Θησαυρός της Βαγείας είναι το τέλειο καλοκαιρινό βιβλίο. Είχα να το πιάσω στα χέρια μου πάρα πολλά χρόνια. Είναι ακριβώς αυτό που λέει ο τίτλος. Είναι ο Θησαυρός της Βαγείας. Η Βαγεία είναι μια περιοχή στην Αίγινα και στην ιστορία μας παρακολουθούμε μια παρέα παιδιών. Πολύ ωραίο το γεγονός ότι όλα αυτά τα παιδιά είναι διαφορετικών ηλικιών και τα λοιπά και φτάνουν μέχρι η μεγαλύτερη, ας πούμε, της παρέας είναι 25 χρονών και μετά είναι και οι ενήλικες που είναι οι γονείς των παιδιών. Τα παιδιά λοιπόν προσπαθούν να βρούνε έναν κρυμμένο θησαυρό κάποιου Γερμανού στρατιώτη ο οποίος είχε ζήσει την περίοδο της κατοχής στην Αίγινα. Η ιστορία λοιπόν είναι οι περιπέτειες των παιδιών αυτών που ψάχνουν και αναζητούν να βρούνε το θησαυρό αυτό. Δεν σας λέω αν θα τον βρούνε τελικά ή όχι. Αυτό θα σας το αφήσω για να διαβάσετε και εσείς το βιβλίο. Είναι ένα βιβλίο το οποίο θα το διαβάσεις και θα θυμηθείς τα δικά σου παιδικά χρόνια. Τα χρόνια που ήταν πιο ξέχνιαστα, πιο ανέμελα, που τα καλοκαίρια ήταν τεράστια, κρατούσαν 3 μήνες και δεν ήξερες πια τι να κάνεις στο τέλος του καλοκαιριού, βαριώσουνα που καθόσουνα. Και φυσικά έκανες παρέες με άλλα παιδιά που γνώριζες στις διακοπές σου, οργανώνατε και σκαρώνατε σκανταλιές και αταξίες και ταυτόχρονα δεν είχατε τηλεόραση και ίντερνετ και απλά περνούσατε το χρόνο σας έξω, παίζοντας με τους φίλους σας κτλ. Αυτή την ανέμελη καλοκαιρινή εικόνα που έχω εγώ στο μυαλό μου τουλάχιστον ως εικόνα καλοκαιρινών παιδικών χρόνων, ακριβώς αυτή θα σου μεταδώσει το βιβλίο αυτό. Οπότε αν έχεις έτσι διάθεση για κάτι τέτοιο και αν έχετε και παιδιά, το συνιστώ ανεπιφύλακτα να το διαβάσετε. Είναι πολύ όμορφα, πολύ γλυκά βιβλία με ωραίους ήρωες, ωραίους χαρακτήρες και έχουν έτσι μια γλυκιά άβρα αθωότητας. Αυτό ήταν ο Θησαυρός της Βαγείας και ήταν πραγματικά ό,τι έπρεπε για εκείνες τις μέρες των διακοπών. Το επόμενο βιβλίο, το οποίο διάβασα μέσα στο καλοκαίρι, το βιβλίο νούμερο 4, είμαστε αυτή τη στιγμή, ήταν ένα βιβλίο το οποίο δεν είναι τόσο γνωστό, αλλά εμένα με μάγεψε. Πρόκειται για το βιβλίο «Στα φώτα» του Ανδρέα Μανολικάκη. Αν ασχολείστε με θέατρο, με υποκριτική, σκηνοθεσία κτλ., το πιο πιθανό είναι ότι θα τον γνωρίζετε ήδη. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν, ο Ανδρέας Μανολικάκης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εδώ και πολλά χρόνια ζει στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη συγκεκριμένα, και είναι μόνιμο μέλος του Actor Studio στη Νέα Υόρκη και έχει υπάρξει και διευθυντής του μεταπτυχιακού προγράμματος του Actor Studio. Το βιβλίο λοιπόν αυτό είναι η βιογραφία του. Είναι, όπως λέει στον υπότιτλο του βιβλίου, η πορεία στο θρυλικό Actor Studios και άλλες ιστορίες ζωής. Συνομιλίες με την Νατάσα Μπαστέα. Το βιβλίο αυτό έχει τη μορφή μιας συνέντευξης. Πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Δηλαδή, αν είστε του χώρου του θεάτρου, αν ασχολείστε με υποκριτική, αν ασχολείστε με σκηνοθεσία, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Αν τώρα δεν ασχολείστε, είναι ένα βιβλίο το οποίο επίσης θα έχει πράγματα να σας δώσει, γιατί τα λέει πολύ ωραία ο Ανδρέας Μανολικάκης γενικά και πέρα από τα πιο εξειδικευμένα κεφάλαια που αφορούν καθαρά, ας πούμε, το θέατρο, λέει και ωραία μαθήματα ζωής, έχει ωραίες περιπέτειες στη ζωή του, που είναι πραγματικά ενδιαφέρουσες να τη διαβάσει κανείς, και έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο κεφάλαιο το οποίο εμένα με συγκίνησε ιδιαίτερα προς το τέλος του βιβλίου, που μιλάει για τη σχέση του με τους γονείς του, για το πώς βίωσε, ας πούμε, την απώλεια του κάθε γονέα, έχει χάσει και τους 2 του γονείς, και αυτό το κεφάλαιο δεν ξέρω, εμένα με άγγιξε βαθιά στην ψυχή. Ήταν πολύ συγκινητικός ο τρόπος που περιέγραφε συναισθήματα και καταστάσεις, πολύ πολύ ωραίο, πολύ τρυφερό. Το κερί μου μόλις έσβησε. Πρέπει να αντικατασταθεί. Με το βιβλίο αυτό μου αποκαλύφθηκε το ποιος είναι ο Ανδρέας Μανολικάκης. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πάρα πολύ όρεξη, να το πω, για ζωή και όρεξη για μελέτη και να καταπιαστεί σε βάθος με αυτό το οποίο τον ενδιαφέρει, το οποίο άρχισε, λέει, να το βρει στη ζωή του γενικά. Δεν ήταν κάτι που το ήξερε ότι ήθελε να το κάνει από μικρός. Όταν λοιπόν άρχισε να ασχολείται πια έτσι πιο σοβαρά με την υποκριτική και τη σκηνοθεσία, δόθηκε σε αυτό με πολύ απόλυτη αγάπη και αφοσίωση, και όλη αυτή την όρεξη του ανθρώπου αυτού μου τη μετέδωσε πάρα πολύ αυτό το βιβλίο. Για μένα αυτό το βιβλίο ήταν μία έμπνευση. Όταν το τελείωσα ήθελα να κάνω 100 πράγματα τα οποία έχουν σχέση με τη δουλειά μου. Μου έδωσε τρομερή όρεξη και έμπνευση. Οπότε αν ψάχνετε κάτι τέτοιο, εδώ είστε.
Να το διαβάσετε οπωσδήποτε. Έρχεται κάθε χρόνο στην Ελλάδα και κάνει σεμινάρια υποκριτικής κάθε καλοκαίρι, εδώ και πολλά χρόνια, και ξέρω πολλά παιδιά που έχουν παρακολουθήσει τα σεμινάρια του και όλοι μιλάνε με τα καλύτερα λόγια για αυτόν. Οπότε, αν είστε κάποιος από αυτούς, γράψτε μας κάτω στα σχόλια την εμπειρία σας με τον Ανδρέα Μανολικάκη, ή αν έχετε διαβάσει φυσικά το βιβλίο αυτό, θα ήθελα επίσης να ακούσω τη γνώμη σας. Αυτά λοιπόν και από το Στα Φώτα, από τις εκδόσεις Αρμός κυκλοφορεί το βιβλίο, και πάμε στο τελευταίο βιβλίο για σήμερα. Το τελευταίο βιβλίο για σήμερα είναι εν εξελίξη. Δεν το έχω τελειώσει, δεν έχω φτάσει στο τέλος του βιβλίου ακόμα. Έχω περάσει τη μέση, οπότε κάτι μπορώ να σας πω και γι' αυτό, χωρίς να είναι η τελειωτική μου άποψη. Το βιβλίο αυτό είναι της Σώτη Τριανταφύλου, το Άκου το Λιοντάρι. Είναι αρκετά πρόσφατο. Κι όμως είναι το 2022. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό το πήρα από το αεροδρόμιο και είχε πάνω αυτό, ας πούμε, το σημείωμα, να το πω, που είναι της Athens Voice, και γράφει ότι το βιβλίο αυτό έχει πάρει καλύτερο βιβλίο fiction για το 2023. Βραβείο αναγνωστών. Το Άκου το Λιοντάρι είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι, θα έλεγα, το πορτρέτο μιας ελληνικής αθηναϊκής οικογένειας, η οποία έζησε τις δόξες της γύρω στο εκεί 60-70 στην Φωκίωνο Νέγρη της Κυψέλης. Οπότε έτσι μας παρουσιάζεται και όλη εκείνη η εποχή, ας πούμε, που η Κυψέλη ήταν έτσι στα πολύ πάνω της κτλ. Και αυτό που αποτελεί την αφορμή για να γνωρίσουμε το παρελθόν της οικογένειας αυτής είναι ένα τροχαίο δυστύχημα, στο οποίο ο Ηλίας, ένας άντρας γύρω στα 45, πέφτει σε κόμμα και μετά από κάποιο διάστημα πεθαίνει. Δεν είναι spoiler αυτό που σας λέω, το λέει και πίσω εδώ στην περίληψη του βιβλίου. Ο Ηλίας παθαίνει λοιπόν αυτό το ατύχημα και έτσι σιγά σιγά ανακαλύπτουμε τη σχέση με τον αδελφό του, το Σαράντι, και τις σχέσεις με τους θείους, που πια είναι ηλικίας για να καταλάβετε γύρω στα 70 κάτι. Βλέπουμε τις ζωές αυτών των ανθρώπων στο παρελθόν, τους γονείς του Ηλία που πια δεν ζουνε. Οπότε έτσι σκιαγραφείται σιγά σιγά όλο το πορτρέτο αυτής της οικογένειας των Λεοντάριδων, όπως είναι το επίθετό τους. Και γι' αυτό λέγεται και το βιβλίο αυτό Άκου το Λιοντάρι. Είναι λίγο λογοπαίγνιο με το επίθετο της οικογένειας. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό μέχρι στιγμής δεν μπορώ να πω ότι με έχει συναρπάσει. Παρ' όλα αυτά έχει ενδιαφέρον, δηλαδή διαβάζεται εύκολα. Δεν μπορώ να πω ότι με έχει κάνει να βαρεθώ ή κάτι τέτοιο. Μου θυμίζει λίγο η γραφή της, λίγο έτσι τη Λένα Διβάνη, στο πολύ άμεσο που έχει ο τρόπος της γραφής της, στο πολύ ρεαλιστικό και ταυτόχρονα λίγο καυστικό. Κατά τα άλλα δεν μπορώ να πω ότι με έχει ενθουσιάσει κάποιος από τους χαρακτήρες ή έχω ταυτιστεί με κάποιον από τους χαρακτήρες. Μάλλον νομίζω ότι μου είναι λίγο αντιπαθείς οι χαρακτήρες όλοι. Αυτό που έχω παρατηρήσει, το οποίο είναι ένα στοιχείο που το βρήκα και σε αυτό το βιβλίο αλλά και σε πολλά άλλα σύγχρονα, τα πολύ σύγχρονα ελληνικά, από τους συγγραφείς, ας πούμε, θα έλεγα 50 και πάνω, μου βγάζουν όλα έτσι κάτι το μίζερο ως προς το σχολιασμό της κοινωνίας, το οποίο θα μου πεις it makes sense. Ίσως έχει να κάνει με αυτό, με το βίωμα, ας πούμε, μιας ολόκληρης γενιάς ανθρώπων που είδανε τα όνειρά τους και τη ζωή τους να αλλάζει ριζικά με όλα τα πολιτικοκοινωνικά δρόμενα. Αν αγαπάτε, δεν ξέρω, Γιάννη Ξανθούλη, Λένα Διβάνη κτλ, θα σας αρέσει, πιστεύω, το βιβλίο αυτό. Μην ακούτε μόνο τη γνώμη μου, πάρτε το να το διαβάσετε και να διαμορφώσετε κι εσείς τη δική σας γνώμη. Μπορεί εμένα να μην μου ταιριάζει πολύ το στυλ, το συγκεκριμένο. Επειδή η Σώτη Τριανταφύλου είναι και μια συγγραφέας που έχει γράψει πολλά βιβλία, είμαι σίγουρη ότι θα υπάρχουν και καλύτερα δικά της και με πολύ χαρά κι εγώ θα διαβάσω ξανά δικό της βιβλίο. Αυτά λοιπόν ήταν τα βιβλιαράκια του καλοκαιριού. 5 βιβλιαράκια, δεν ήταν πολλά. Παρ' όλα αυτά έχω έρθει με πολύ όρεξη για το φθινόπωρο. Ανυπομονώ για τα φθινοπορεινά βιβλία. Έχω διάφορα στο μυαλό μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά όσους είδατε το βίντεο και φτάσατε μέχρι εδώ. Περιμένω εννοείται τα σχόλιά σας. Το λέω και το ξαναλέω, αλλά το εννοώ. Περιμένω να μου πείτε και εσείς τι διαβάσετε και πώς σας φάνηκαν τα καλοκαιρινά βιβλία που διαβάσετε, γιατί μου αρέσει πολύ να παίρνουμε ιδέες από τα σχόλιά σας για επόμενα αναγνώσματα και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε να περνάτε πολύ πολύ όμορφα, να αγκαλιάσετε με όλη σας την αγάπη τη νέα σεζόν που έρχεται, το φθινόπωρο, και μη στεναχωριέστε που φεύγει το καλοκαίρι. Το φθινόπωρο είναι από τις ωραιότερες εποχές του χρόνου, οπότε με αυτή την φθινοπορεινή αισιοδοξία σας αφήνω και θα τα πούμε ξανά την επόμενη φορά. Φιλάκια!